Και είχε φοβερή περάσει όλα και εκεί, είμαστε χρόνια και θα πάμε τώρα και θα αρχίσουμε και το καταλήψουμε. Φίλε, τώρα φάγαμε 50 κιλά κοτόπουλο. Θυμόμασταν και δεν θα πάμε. Και εμείς τρίμερο κατεβήκαμε. Τώρα κοιμηθήκαμε εδώ στο γυμνό. Και Κώστα και κάτι από το κίνητο και το παίρνανε ένα μάξι και το φέρανε πάνω το λιγότερο. Πέρσι. Έφυγε. Δώσ' τούτα. Πόρ περνάμε. Όχι τι κάνει το μπουρδέλο, τι κάνει. Νάτος. Ένα λεπτό. Έχει βρέξει και είναι απόβλεπτο. Τέλος θα μας σιγά. Ήταν το μπουρδέλο. Η πόρτη είναι δύο αφού γίνει κούπερ και εδώ. Πόρ περνάμε. Ναι, πάρα πολύ χάρη. Απάνω δεν χάρη πέρας το είδες. Ακούγεται τίλα πάνω. Δώστε, από εδώ. Δώσε. Πώς ρε μαλάκα το πότε ξεκαναγυρίσεις. Αντιγαλώτη ρε ματιές, Γιώργα. Αυτός πάει πιο γρήγορα από τον άλλο. Ο Λεύ δεν είναι αυτός. Όχι, ο Λεύ είναι άσπρο κόκκινο. Είναι στρέ. Διέστρια. Και πάνε... Δεν μένει λαγός. Αυτός πρέπει να είναι ο τέτοιος, Όσμπεργκ. Όσμπεργκ είναι. Είναι σκορά, τα σκορά είναι κόκκινα. Τα σκορά είναι κόκκινα. Αυτό είναι κόκκινο. Όχι, δεν είναι όλο κόκκινα, λευκό με κόκκινο. Είναι αυτές. Όχι, κάτω το βλέπω, ναι. Ναι, δεν είναι κόκκινο, το βλέπω. Και εγώ και κάτω τα είδα. Γκρι είναι και αυτό να δεν έχει... Το κόκκινο φαίνεται το κόκκινο. Κόφτες. Μίνι Κούπερ είναι. Πάντως Μίνι Κούπερ είναι. Ναι, μικρός. Ναι. Φύγει τον κάνει συνέχεια, τρομάρα. Εδώ θα τα είδα. Αποκλείεται, ναι. Σκότα ή τέτοιο. Πάει ο άλλος τώρα. Τα στείλωσε.
πρέπει να είναι ξαρά. Δεν είναι ο Λέμος. Πάντως τώρα αυτή πίσω η μεγάλη. Πώς γίνεται να βάλουν τους μικρούς μπροστά. Βάλανε τους μικρούς μπροστά, ναι, αυτό περίεργο. Όχι, δεν είναι, δεν μπορεί, θα ξεκινήσουν κι άλλοι, δεν μπορεί να είναι. Τώρα αυτοί βρήκανε γιατί σκουπίσαν άλλες ειδικές οι μεγάλοι. Τώρα ο Λεύ θα κάνει παιχνίδι όσο του σκουπίζει μπροστά την ειδική. Θα παίζει, φτιάχνει δρόμο, θα παίζει. Θα παίζει. Θα πως πετάει, ξαρά είναι αυτό ρε, να το ρε, ξαρά είναι ρε, ο Λεύ. Ξαρά είναι. Ο Χίρβονεν. Τι Χίρβονεν. Ο Χίρβονεν, ξαρά είναι. Ξέρουμε και τα νούμερα, άμα ξέρουμε τα νούμερα, έξερε τους είναι. Αυτός είναι ο Όσπεργκ. Ο Λεύ δεν έχει περάσει ακόμα. Αυτό. Αυτό είναι Φόρντ ο Όστμπεργκ. Αυτός που έσπασε δύο αυτοκίνητα, αυτός είναι. Δεν ξέρω, θα σε γελάσω. Έσπασε δύο αυτοκίνητα εδώ στη τέτοια. Αυτός είναι Νορβηγός. Δεν νομίζω ρε παιδί. Εμένα δεν μου φάει και το υγρό, μπορεί να φάει το δεύτερο του πήγε αργό. Μπορεί να μας κάνει, προηγούμενο μας έτσι, μπορεί να πέσει εδώ. Πρέπει να κάνει μια γραμμή εδώ, δεν να πάρεις εκεί. Είναι θέμα. Το είδες αυτό που έπεσε πολύ κλειστά μέσα, στον αέρα εκεί μέσα. Αυτό είναι καλά. Με το έτσι που το γύρισε, εκεί θα πάει. Έφυγε στον αέρα εκεί. Κοίτα πώς έκανε, κοίτα πώς έκανε. Ποιος είναι αυτός? Ο Χίρβονεν είναι αυτός. Χίρβονεν είναι ο Λεύ. Είναι που είναι Ο Αλταΐγια. αυτό θέλει μέσα, θέλει, πώς το λένε. Επειδή το ρέμα βοσκάει. Θέλει, πώς το λένε, κύριο που κάνει μέσα στο... Drift. Ναι, τέτοια πράγματα. Τι δυνάμεις εμπαλακές, εδώ είναι η τεχνική, εδώ είναι η μαεστρία τότε. Εκεί είναι τι είναι, εκεί. Σε ευθείες δεν λέει τίποτα. Εκεί μέσα, εντάξει το μαθαίνω. Εδώ είναι η μαγιά. Και φέρνετε μια τούμπα. Αν μπεις μέσα να σε φέρει εδώ θα έχεις κατουρθεί 10 φορές. Δεν έχει, έχεις κατουρθεί πρωτοπία. Αυτός είναι ο Νοβίκοφ. Νοβίκοφ. Πρωτοπία, αυτός πρέπει να λέμε, Ο Ρώσος. Ναι. Νοβίκοφ. Ναι, Στρώεν ναι. και αυτό, Στρώεν. Και Φόρντ.